Σήμερα έχουμε μία έκπληξη για όλους σας. Πάμε να δούμε λίγο το στήσιμο του υπολογιστή του Δημήτρη. Για πες μας Δημήτρη, τι θα κάνουμε σήμερα. Με το Παναγιώτη πίσω από την κάμερα. Λοιπόν, κάναμε το βιντεάκι που εξηγούμε πώς επιλέξαμε τα συγκεκριμένα parts της μητρικής. Μιλήσαμε βέβαια μόνο για τη μνήμη, τη motherboard και τον επεξεργαστή. Και μάλιστα για τον επεξεργαστή το θεωρήσαμε δεδομένη την επιλογή και δεν παραθέσαμε έτσι τίποτα benchmarks, ίσως το κάνουμε πιο μετά για να δείτε και τη διαφορά από τον προηγούμενο επεξεργαστή. Επικεντρωθήκαμε περισσότερο στη μνήμη και τη motherboard. Από αυτά που δείχνουμε στο βιντεάκι είναι και κάποια ακόμα πραγματάκια που αποφασίσαμε να κάνουμε ως προσθήκες και μια μικρή αλλαγή. Όπως βλέπετε εδώ, αυτό είναι ένα καινούριο κουτάκι της Lian Li, το O11 Dynamic Gaming. Και για πρώτη φορά θα βάλω και ένα water cooler, μια υδρόψυξη. Είναι το Master Liquid ML240L V2 RGB, το οποίο είναι πολύ budget επιλογή, είναι γύρω στα 80 ευρώ κάνει, αλλά παρόλα αυτά είναι πολύ ποιοτική, δηλαδή θεωρείται πολύ value for money. Τώρα η αλλαγή που έγινε είναι αυτό το Mi εδώ. Τελικά αποφάσισα να πάρω τη micro έκδοση της ASRock, παρότι δεν έχω αποδείξεις αν όντως είναι χειρότερη ή κάτι, αλλά υποθέτω ότι εντάξει, είναι τόσο καλή η κανονική που λίγο δύσκολο να υπάρχουν σοβαρές διαφορές. Να και ο 7800 X3D, να και τα 32 GB της Corsair. Λοιπόν, οπότε πάμε στο επόμενο πλάνο για να τα δούμε, Παναγιώτη. Ένα ενδιαφέρον βίντεο. Σιγά-σιγά. Ξεκινάμε δυνατά, πάμε. Και επειδή δεν θέλουμε να μακρηγορήσουμε πάρα πολύ σε αυτό το βίντεο, εμείς έχουμε ξεκινήσει λίγο εδώ πέρα και έχουμε κουμπώσει τη motherboard, την έχουμε βιδώσει στα σημεία της, έχουμε περάσει και κάποια καλωδιάκια. Για πες Δημήτρη τα καλωδιάκια που περάσαμε. Λοιπόν, εδώ αυτό είναι από το front panel, το HDD LED, το power LED και το power switch. Πάμε και λίγο πιο κοντά, δεν ξέρω αν θα φαίνονται. Λοιπόν, αυτά εδώ είναι. Λοιπόν, από αυτά λείπει, δεν έχει speaker το κουτί, περίεργος. Και δεν έχει και reset switch. Να πούμε ότι το κουτάκι είναι εκπληκτικό, όλα θα τα δείξουμε, αλλά θα τα δείτε ότι μπαίνουν όλα από πίσω, όλα καλώδια, μέχρι και το τροφοδοτικό, μπαίνουν όλα από πίσω, οπότε εδώ πέρα είναι crystal clear, ας πούμε. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το Type-C του κουτιού, το οποίο το συνδέουμε εδώ. Εδώ κάτω είναι το front panel audio και εδώ πέρα είναι το USB 3, πάλι του κουτιού. Λοιπόν, δεν έχουμε βάλει τίποτα άλλο. Ένα-ένα τα εξαρτηματάκια απλά βιδώσαμε τη motherboard. Οπότε πάμε στο επόμενο πλάνο να βάλουμε επεξεργαστή και μνήμη. Λοιπόν, ξεκινάμε με τη μνήμη 16 και 1632. Πριν όμως βάλουμε αυτά, ξεκινάμε με το απαραίτητο αξεσουάρ αυτού που έχει περάσει τα 40. Όσο είστε πιο μικροί, δεν το γλιτώνετε, να το ξέρετε. Το εργαλείο της δουλειάς. Ναι. Λοιπόν, στο manual της μητρικής μας λέει ότι για να δουλέψει dual channel με 2 sticks μνήμης πρέπει να το βάλουμε στο α2 και το β2. Εδώ είναι α1, α2, β1, β2. Και μας λέει α2 και β2 να τα βάλουμε. Οπότε, ξεκινάμε με το α2. Βάζουμε το πρώτο stick. Ακούμε το κλασικό κλακ. Ακούμε το κλακ. Λοιπόν, η πρώτη μου μνήμη με RGB μπήκε. Λοιπόν, μισό λεπτάκι να βάλουμε και το δεύτερο stick.
Τέλεια, μπήκε η μνημούλα μας. Λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε και το κουτάκι του επεξεργαστή. Νάτος. Έχει εδώ και τα απαραίτητα αυτοκόλλητα. Προσεκτικά μην μας φύγει από τα χέρια και το ψάχνουμε. 7800 X3D. Ωραία. Λοιπόν, πάντα κοιτάμε να δούμε που είναι στη γωνίτσα το βελάκι. Το autofocus της κάμερας δεν συνεργάζεται. Λοιπόν, σε αυτή τη γωνία εδώ έχει ένα βελάκι. Και πηγαίνουμε τώρα εδώ. Και βλέπουμε που είναι το βελάκι στην υποδοχή. Βλέπουμε ότι μας το δείχνει από εδώ. Οπότε, εδώ πέρα. Λοιπόν, οπότε ταιριάζουμε βελάκι με βελάκι. Και κλείνουμε. Δεν το πιάσαμε καλά. Και κλείνουμε. Τέλεια. Λοιπόν, επόμενο βήμα. Παίρνουμε το παλιό tower που είναι στημένος ο υπολογιστής που λειτουργούσε κανονικά και πάμε να πάρουμε τα parts που θα χρησιμοποιήσουμε στο καινούριο tower. Λοιπόν, πάμε να τον ανοίξουμε. Αυτό ήταν ένα cube αρκετά έτσι κλειστό και άνετο βέβαια, πολύ καλή σχεδίαση, αλλά ταυτόχρονα δεν ήταν και έτσι σαν αυτό που φτιάχνουμε τώρα. Το είχα πάρει cube για συγκεκριμένους λόγους, για λόγους χώρου, οι οποίοι πλέον δεν ισχύουν, οπότε μπορώ να πάω πάλι σε κάτι μεγαλύτερο. Πάμε να βγάλουμε πρώτα την κάρτα γραφικών. Και η αλήθεια είναι ότι με το άλλο tower δεν έχει και πολύ μεγάλη διαφορά στο μέγεθος. Όχι, είναι πιο μεγάλο. Εντάξει, ελάχιστα πιο μεγάλο. Κάποια πλεονεκτήματα του καινούριου tower δεν τα δείξαμε. Λοιπόν, να βγάλω και το πλαϊνό. Δεν τα δείξαμε, αλλά θα τα δείξουμε σε λιγάκι. Τα πλεονεκτήματα του βρίσκονται κυρίως στο θέμα, στο πόσο καλό είναι στο θέμα χώρου όσον αφορά την καλωδίωση. Λοιπόν, τώρα θα δυσκολευτούμε λίγο στο πάντα δύσκολο κομμάτι. Θες να έρθεις από εδώ, Παναγιώτη? Ξέχασες το εργαλείο της δουλειάς, τα γυαλιά. Ναι. Λοιπόν, πάντα οι κάρτες γραφικών έχουν ένα διακοπτάκι, το οποίο για να βγει η κάρτα πρέπει να το πατήσουμε προσεκτικά. Πόσοι την έχουν πατήσει και προσπαθούν να τη βγάλουν χωρίς το διακοπτάκι που είναι στην PCI Express, και όταν είναι και πολύ μεγάλη η κάρτα, το συγκεκριμένο διακοπτάκι είναι πρόβλημα. Λοιπόν, τη βγάλαμε. Βγήκε η κάρτα. Την αφήνουμε εδώ. Κάτσε να πάρω και τα πλαϊνά να τα βάλω στην άκρη. Να τη δείξουμε κιόλα. Λοιπόν, όπως είπαμε, είναι η GeForce RTX 3070. Σωστά. Την οποία την πήραμε από το παλιό κουτί για να τη βάλουμε στο καινούριο. Τώρα, το τροφοδοτικό. Τώρα θέλουμε να βγάλουμε το τροφοδοτικό του παλιού κουτιού. Το οποίο αυτό εννοείται ότι ανοίγει και από κάτω. Γενικά αρκετά καλό κουτί, εννοείται ότι θα το κρατήσω. Διάφορες ιδέες έχω. Υπάρχει περίπτωση να φτιάξουμε κάποιο σερβερ, θα δούμε. Το οποίο πολύ πιθανά θα γίνει και βιντεάκι. Φαίνεται εδώ, Παναγιώτη? Ναι. Εδώ θα βγάλω τα καλώδια του τροφοδοτικού. Τα οποία εντάξει θα τα βγάλουμε εκτός βίντεο μετά για να τα καθαρίσουμε και λίγο. Ξεφυδώσουμε και το τροφοδοτικό από πίσω.
Αυτά θα τους κάνουμε και ένα φυσιματάκι μετά. Λοιπόν, θα υποθέσω δεν φαίνεται από εδώ. Λοιπόν, ξεβιδώνουμε και το τροφοδοτικό και την τελευταία βιδούλα. Και το βγάζουμε. Λοιπόν, πρέπει να το βγάλω και από τη motherboard. Αυτό το συγκεκριμένο είναι semi-modular, το οποίο σημαίνει ότι τα περισσότερα καλώδια είναι modular, αλλά δεν είναι όλα. Δηλαδή, το συγκεκριμένο που πάει στη μητρική είναι ενσωματωμένο πάνω. Είναι αυτή μια λογική που τα κάνει λίγο πιο φτηνά, γιατί ούτως ή άλλως δεν νομίζω ότι χρειάζεται κάποιο τροφοδοτικό να είναι και αυτά modular, γιατί αυτά πάντα τα χρησιμοποιείς. Δηλαδή δεν είναι ότι δεν τα χρησιμοποιείς. Βέβαια, τώρα τα συγκεκριμένα δύο. Όλα τα άλλα το καταλαβαίνω. Καλώδια θα βρεις να βάλεις. Λοιπόν, το βγάλαμε και αυτό. Λοιπόν, τώρα μας έχει μείνει μόνο να βγάλουμε και τον M2, τον SSD. Ναι, γιατί ψύχτρα είπαμε θα βάλουμε την υδρόψυξη, οπότε δεν θα χρειαστεί να τη βγάλουμε προς το παρόν από εδώ. Ναι, η ψύχτρα θα μείνει. Ψύχτρα θα μείνει, εντωμεταξύ παιδιά είναι... Το συγκεκριμένο υπολογιστή θα τον πάρει η γυναίκα μου. Επειδή έχω και εγώ την ίδια ψύχτρα σχεδόν, είναι της Be Quiet, αυτό το θηρίο, το τέρας. Ναι, είναι πάρα πολύ καλή. Δηλαδή, εγώ το ότι πήρα τώρα υδρόψυξη είναι πιο πολύ. Όχι ότι δεν είναι καλή υδρόψυξη. Για τα RGB, αλλά είναι για το εφέ. Όχι, εντάξει, και δεν είχα ποτέ υδρόψυξη, οπότε. Εντάξει. Λοιπόν, τον βγάλαμε και αυτό, ναι. Λοιπόν, κλείνουμε το πλάνο και επιστρέφουμε με τα parts και λίγο καθαρά. Γιατί τώρα είναι και λίγο μες στην πίχλα, δεν το είχα καθαρίσει και πολύ. Καθαρίζουμε το παλιό πισάκι, καθαρίζουμε καλώδια και επιστρέφουμε. Και βγήκαμε έξω στο ύπαιθρο τώρα για να ξεκινήσουμε το φύσιμα. Λοιπόν, εντάξει, τώρα μόνο το τροφοδικό στη συγκεκριμένη περίπτωση υπάρχει για να φυσήξουμε. Πάντα εγώ έχω την περιέργεια να δω τι θα βγάλει. Για πάμε. Εντάξει, δεν είχε και πάρα πολύ. Έχω δει πολύ χειρότερα. Λοιπόν, άντε, πάμε να το βάλουμε. Πάμε λίγο να φυσήξουμε και την κάρτα. Πεντακάθαρη την είχα. Αυτό είναι. Άμα είναι η δουλειά σου και συνέχεια καθαρίζεις το PC, δεν έχει τίποτα άλλο. Φύγαμε. 30-70 τούμπανο. Λοιπόν, ξαναφέραμε το καινούριο κουτάκι. Όπως βλέπετε εδώ τα καθαρίσαμε και λίγο, τα καλώδια του τροφοδοτικού, η κάρτα γραφικών, ο M2 SSD. Αυτό που ξέχασα πριν να πω είναι ότι εδώ είναι και οι δίσκοι. Εντάξει, ήταν και κάτι φοβερό να βγούνε. Τύχε και μεταφέρουμε και τους δίσκους από το PC το προηγούμενο. Λοιπόν, αυτό το φυσήξαμε, αυτό το φυσήξαμε. Λοιπόν, να δούμε, πριν προχωρήσουμε να δούμε λίγο το κουτάκι. Μερικά πραγματάκια που εμένα μου αρέσουν, ας πούμε, και δεν τα ξαναείχα σε τόσο καλό επίπεδο σε άλλο κουτί. Η Lian είναι εκπληκτική εταιρεία. Βλέπετε από πίσω πόσο χώρο, μάλλον από την άλλη πλαϊνή πλευρά που είναι κλειστή, πόσο πολύ χώρο έχει για καλώδια. Ουσιαστικά το κουτί αυτό είναι σχεδιασμένο ούτως ώστε να μην φαίνονται καθόλου καλώδια από την καλή μεριά, δηλαδή από αυτή. Δηλαδή ίσα ίσα που θα βγαίνουν, θα συνδέονται στη μητρική ή οπουδήποτε αλλού και θα έχουμε την ελάχιστη καλωδίωση. Λοιπόν, επίσης είναι αρκετά σχεδιασμένο για να παίρνει water cooling και πολλούς ανεμιστήρες.
ούτως ώστε να έχει και ένα αισθητικό αποτέλεσμα τέτοιο. Δηλαδή εδώ, ας πούμε, όλο αυτό, αν και τώρα εγώ δεν έχω πάρει ανεμιστήρες εξτρά, οπότε σε αυτό το βιντεάκι δεν θα τους δείξουμε. Παρ' όλα αυτά το water cooling που μάλλον θα μπει εδώ, γιατί από ό,τι το είδα λίγο δεν φτάνει, θα το δούμε μετά αυτό το καλώδιό του για από εδώ. Και από πίσω μπαίνουν και οι δίσκοι. Δηλαδή έχει tray εδώ. Το τροφοδοτικό επίσης καθόλου δεν φαίνεται, μπαίνει από την πίσω μεριά εδώ πέρα. Βέβαια για δίσκους, για 2,5 ιντσών δίσκους έχει και εδώ. Αν δεν θέλεις μπορούν να μπουν και αυτοί από πίσω και απλά τους βγάζεις και βάζεις και κάτω ανεμιστήρες. Τώρα αυτό θα το δούμε και αυτό. Μπορεί να αλλάξει και στο μέλλον γιατί όπως είπα τώρα δεν έχω ανεμιστήρες. Οπότε κλείνουμε αυτό το πλάνο και πάμε στο επόμενο για να αρχίσουμε να βάζουμε πραγματάκια. Και θα ξεκινήσουμε με το τροφοδοτικό. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε το τροφοδοτικούλι. Αυτή είναι η θέση του. Εννοείται ότι εδώ που έχει ένα tray για δίσκους, μπορείς να βάλεις και δεύτερο τροφοδοτικό. Υπάρχουν κάποιες περιπτώσεις που μπορεί να βάλει κανείς και δεύτερο τροφοδοτικό. Θα το δείξουμε και από πίσω μετά. Εντάξει, εμείς τώρα έχουμε ένα πιο απλό πισάκι. Οπότε πάμε να βάλουμε το ένα. Έλα Παναγιώτη, να το δείξουμε και από πίσω. Λοιπόν, εδώ είναι λοιπόν η θεσούλα του. Βλέπετε ότι εδώ που είναι tray για δίσκους, που αυτό κλείνει μετά, είναι ακριβώς ίδια η χωρητικότητα για τροφοδοτικό. Λοιπόν, πάμε και να το βιδώσουμε. Δεν τις φύγουμε τις βίδες εξ αρχής ποτέ. Να πούμε εντωμεταξύ όσο βιδώνει ο Δημήτρης ότι έχει αυτό εδώ το εξαρτηματάκι, το οποίο λέγεται rubber, συγκεκριμένα το λένε rubber, το οποίο για να μην έχεις κραδασμούς το βάζεις εδώ πέρα. Θα το βάλουμε τώρα μόλις βιδώσουμε. Θα το βάλουμε σε λίγο, αλλά όσο βιδώνει ο Δημήτρης να πω και την άχρηστη πληροφορία της ημέρας. Λοιπόν, ωραία, το βιδώσαμε, να σφίξω λίγο τις βιδούλες. Λοιπόν, αυτό λοιπόν εδώ, επειδή αυτά έχουν ανεμιστήρες, εδώ έχει ανεμιστήρες στο φωτικό, αν και τώρα είναι αρκετά καλά σφιγμένο, και επειδή από πάνω έχει δίσκους, μας έχουν δώσει αυτό εδώ, το οποίο σφινώνει εδώ πέρα. Το βάζουμε και πλέον δεν κουνιέται τίποτα. Και είμαστε κομπλέ. Σταματάμε το πλάνο και πάμε στο επόμενο για να δούμε τι άλλο θα βάλουμε. Λοιπόν, πάμε τώρα να βάλουμε τον M2 πάνω στη μητρική. Αυτός είναι ένας Kingston M2 SSD NV2 PCI Express 4 NVMe, έτσι. 1 τέρα. Λοιπόν, οπότε τον αφήνουμε και πάμε να ξεβιδώσουμε το armor του εδώ, την ψυκτρούλα του. Έτσι, για να τον βάλουμε. Λοιπόν, προς το παρόν αρκετά πιο εύκολο σε σχέση με άλλες. Το κάνουμε να κάνει και το κλακ. Έτσι. Και ξεκολλάμε το αυτοκολλητάκι για να κολλήσει. Το χάλασα και λίγο. Εντάξει. Λοιπόν, και πάμε να το βιδώσουμε. Ελπίζω να το πέτυχα. Καμιά φορά ένα βίδωμα μπορεί να πάει και στραβά. Από εδώ έπιασε και από εδώ έπιασε. Είμαστε κομπλέ. Βάλαμε τον M2 πρώτα
Υποθέτω στην ATX τη motherboard να μην είναι τόσο κοντά όλα. Εδώ από αυτή, επειδή είναι micro, βλέπουμε ότι η κάρτα γραφικών είναι πάρα πολύ κοντά με τον M2. Οπότε αν βάζαμε πρώτα την κάρτα γραφικών, ίσως να είχαμε δυσκολία, οπότε τον βάλαμε πρώτα. Να δούμε και κάτι άλλο πριν πάμε στο επόμενο. Είδατε εδώ που σας είπα, εφόσον βάλαμε το τροφοδοτικό προηγουμένως, που είπαμε πριν ότι τα καλώδια θα φαίνονται ελάχιστα. Αυτό λοιπόν είναι ένα από τα δύο καλώδια της μητρικής. Πάμε να το βάλουμε. Έτσι, το βάλαμε. Και όλο αυτό θα πάει από πίσω. Minimal καλώδια, δεν θα φαίνεται τίποτα στο τέλος. Εντάξει. Και το δεύτερο καλωδιάκι από την από εδώ μεριά βγαίνει. Λοιπόν, πάμε να το βάλουμε και αυτό. Αυτό είναι το οχτάπινο. Αυτά που είναι χωρισμένα 4 και 4 πιν καμιά φορά προκαλούν μια δυσκολία, αλλά στο χέρι του είναι. Δεν είναι στο χέρι του. Λοιπόν, το βάλαμε και αυτό. Ωραία. Κάνουμε πάλι μια παύση και συνεχίζουμε σε λιγάκι με τα υπόλοιπα. Λοιπόν, πάμε τώρα να βάλουμε τους δίσκους που βγάλαμε από το προηγούμενο κουτί. Λοιπόν, εδώ πέρα έχω δύο δίσκους 2,5 ιντσών. Είναι ένας SSD και ένας κανονικός παλιός που έχω. Αυτή η δίσκη εξ αρχής βλέπουμε ότι έχει εδώ θέσεις. Αν δείτε το συγκεκριμένο κουτί σε άλλες εγκαταστάσεις στο YouTube, θα δείτε ότι βάζουν, όπως είπα και πιο πριν, και εδώ ανεμιστήρες και εδώ. Εμείς όμως, επειδή είπα επίσης πιο πριν ότι δεν έχουμε πάρει για να βάλουμε, θα τους βάλουμε εδώ. Παρ' όλα αυτά να σας δείξω στο συγκεκριμένο κουτί που μπαίνουν πίσω, γιατί έχει θέσεις και πίσω. Λοιπόν, έχει αυτό εδώ το plate, το οποίο άμα το ξεβιδώσεις, θέλει ξεβιδωματάκι και μια μικρή βιδούλα εδώ κάτω. Μπαίνουν εδώ. Έχει θεσούλες. Εδώ μπαίνει ένας... Της κρεμάς ουσιαστικά. Έτσι. Έχει συγκεκριμένες βίδες που είναι για εδώ. Έτσι. Λοιπόν, και εμείς δεν θα το βάλουμε εδώ. Έχει συγκεκριμένα αυτές τις βιδούλες εδώ πέρα. Έτσι. Λοιπόν, οπότε πάμε να βάλουμε τους δίσκους μας εκεί που είπαμε εξ αρχής ότι θα τους βάλουμε. Λοιπόν. Έχει εδώ δύο θεσούλες που είναι για να μπουν. Πάμε να τους βιδώσουμε πάνω. Λοιπόν, προς τα κάτω αυτό πρέπει. Λοιπόν, έχουμε ξεχωρίσει ήδη τις βιδούλες. Το κατσαβιδάκι το έχω μαγνητίσει, οπότε βοηθάει αρκετά. Και πάμε να τις βάλουμε στα γρήγορα. Καμιά φορά δεν είναι απολύτως απαραίτητο να βάζεις και τις 4, μπορεί να βάλεις μία από την κάθε μεριά, αλλά... Δύο αρχιαστή. Ναι, αλλά εντάξει, τώρα τις βάζουμε όλες. Εδώ να δούμε ότι δεν πάνε και μπαίνουν και κουμπώνουν εδώ πέρα η βάση του. Λοιπόν, κάνουμε ένα pause να βιδώσουμε και το δεύτερο δίσκο και να φέρουμε και τα καλώδια για να τους βάλουμε. Και αφού λοιπόν τους βιδώσαμε... Λοιπόν, είναι έτοιμοι για να τους βάλουμε. Τώρα έχουμε φέρει και τα απαραίτητα καλώδια. Πρέπει, όπως το βλέπετε εδώ από μπροστά, πρέπει να φέρουμε τα καλώδια από αυτές τις τρυπούλες εδώ, από την πίσω μεριά. Οπότε θα πάμε από πίσω πρώτα να περάσουμε το SATA cable του ρεύματος. Αυτό εδώ. Έλα Παναγιώτη να το δείξεις πώς θα το περάσω. Λοιπόν,
Βάζουμε τη μία μεριά στο τροφοδοτικό. Έτσι. Και θα περάσουμε ένα καλωδιάκι από εδώ και ένα από εδώ. Έτοιμα αυτά, ως αναμονή περιμένουν εκεί. Και τώρα έχουμε και τα δύο SATA data, τα SATA δεδομένων, τα οποία τι πρέπει να κάνουμε, πρέπει πρώτα να τα βάλουμε στη μητρική. Οπότε θα τα βάλουμε, εδώ είναι το SATA 3 και το SATA 4. Λέω να τα βάλουμε εδώ. Λοιπόν, οπότε τι πρέπει να γίνει, πρέπει το κάτω να μπει έτσι και το πάνω να μπει έτσι. Και για να μην έχουμε πάλι καλώδια να τρέχουν και τα δύο θα τα περάσουμε από εδώ πέρα για να βγουν πάλι πίσω στο κουτί. Είπαμε καλώδιο, τίποτα. Δεν θα φαίνεται τίποτα. Λοιπόν, το περνάμε λοιπόν από πίσω, τσούκου τσούκου. Και βγάζουμε το ένα από εδώ, που είναι το εύκολο. Και το δεύτερο. Εκεί που θα είναι ο δεύτερος δίσκος. Λοιπόν, μια χαρά. Οπότε τώρα πάμε να τους βάλουμε. Αυτό όπως βλέπετε εδώ βιδώνει πολύ ωραία. Κάνει το κλακ του και αυτό. Μάλλον πριν το κλακ. Ας βάλουμε τα καλώδια. Λοιπόν, και του ρεύματος παίρνουμε και τη βιδούλα και το βιδώνουμε εδώ. Είναι thumb screw αυτή, οπότε δεν χρειάζεται απαραίτητα και κατσαβίδι. Θα τις σφίξουμε λίγο. Οπότε όπως βλέπετε πάλι είναι minimal τα καλώδια που φαίνονται. Πάμε λοιπόν να βάλουμε και το δεύτερο δίσκο. Συνδέουμε πρώτα τα καλωδιάκια για να μας είναι πιο εύκολο. Πρώτα το SATA των δεδομένων και μετά το SATA του ρεύματος. Κομπλέ. Ξαναλέω ότι αυτά κάποια στιγμή μπορεί να τα αλλάξω εδώ κάτω, την κάτω μεριά. Άμα πάρουμε φανάκια καινούρια. Ναι. Προς το παρόν θα έχει αρκετά RGB, γιατί είναι RGB, θα έχει το water cooling, έχουν οι μνήμες, θα έχει και τα fans του water cooling, οπότε θα είμαστε κομπλέ. Λοιπόν, παύση πάλι και πάμε να βάλουμε τον 3,5 inch δίσκο, αυτός μπαίνει πίσω. Πάμε. Λοιπόν, πάμε τώρα να βάλουμε τον τελευταίο δίσκο, το που είναι 3,5 inch.
ένας παλιός 1 TB που έχω. Μπαίνει, το bay του είναι εδώ, πρωτοποριακό γιατί ανοίγει από πίσω το συγκεκριμένο, νομίζω το δείξαμε και πιο πριν. Λοιπόν, και τα καλώδια του θα περαστούν από μπροστά και πάλι θα περαστούν από τις τρυπούλες για να μπουν, για να περάσουν στη μητρική εύκολα και ωραία. Λοιπόν, αυτή είναι η θεσούλα του. Λοιπόν, τον βιδώνουμε και επανερχόμαστε. Λοιπόν, τον βιδώσαμε πάνω στο bracket. Έτσι. Λοιπόν, το επόμενο που πρέπει να κάνουμε είναι να περάσουμε εδώ τα καλωδιάκια. Λοιπόν, το περνώ από εδώ για να το συνδέσω κατευθείαν. Περνάω και ένα SATA, ούτως ώστε να το περάσω και αυτό κατευθείαν και μετά το σπρώξω προς τα μέσα. Πάμε να βάλουμε το ρεύμα. Βάλουμε το ρευματάκι του. Βάζουμε και τα data και φύγαμε για τελικό. Έκλεισε. Κλασικό κλακ. Κλείνουμε και αυτό. Το πορτάκι. Λοιπόν, και πάμε τώρα να τον βγάλουμε και αυτόν μπροστά. Για να δούμε πού πρέπει να βγει περίπου. Στο μεσαίο. Αυτό θα τον βάλω στο SATA 3 στο δεύτερο. Περάσουμε και αυτό από εδώ. Βάζουμε και την άλλη άκρη του SATA ρεύματος στο τροφοδικό. Αυτό έμεινε εντελώς από πίσω, δεν καν εμφανίστηκε. Έτσι. Και αυτό πίσω και πάμε να συνδέσουμε το data στη μετρική. Λοιπόν, έτοιμο και αυτό. Ωραία. Και φεύγουμε για την κάρτα γραφικών. Κάρτα γραφικών όχι. Τα κάρτα γραφικών να την αφήσουμε τελευταία. Πάμε λίγο να ψάξουμε off camera τι θα κάνουμε με το water cooling. Και όταν βρούμε λίγο άκρη, πάμε για το επόμενο πλάνο. Και είμαστε στη φάση που πρέπει να φτιάξετε καφέ στο σπίτι. Γιατί η ψύχτρα έχει λίγο δουλίτσα και φυσικά θα μας πάρει λίγο χρόνο να τη βάλουμε. Εδώ βλέπουμε ότι είναι το ψυγιάκι, το intercooler που λέμε εμείς οι αυτοκινητάδες. Και η ψύκτρα εδώ. Η ψύκτρα. Έτσι. Και τα δύο τα φανάκια. Ωραία. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε να κάνουμε τη δουλίτσα. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα αυτό που θα δούμε εδώ είναι ότι το RGB της ψύκτρας είναι τύπου RGB LED, το οποίο έχει μόνο ένα η μητρική μας. Λοιπόν, οπότε ευτυχώς μας έχει προμηθεύσει καλωδιάκια για να τα το συνδέσουμε kit όλα της μαζί. υδρόψυξης. Λοιπόν, επίσης ο κάθε ένας ανεμιστήρας είναι και αυτός RGB LED, τα βλέπουμε εδώ. Λοιπόν, οπότε αυτό που πρέπει να κάνουμε, και το καθένα έχει και το ρευματάκι του, έτσι. Ρευματάκια έχει η μητρική τέτοια, 3 αν θυμάμαι καλά. Τα δύο θα χρησιμοποιήσουμε εμείς. Για ποιο λόγο? Λοιπόν, πρώτον μας δίνει αυτό το kit μέσα στην υδρόψυξη, που τι θα κάνουμε? Ουσιαστικά θέλουμε να βάλουμε και τα 3 αυτά RGB LED σε ένα. Λοιπόν, οπότε ξεκινάμε, βάζουμε της ψύχτρας. Εδώ μας έχει και τοξάκι που μας δείχνει που πάει τι. Είναι η μεριά που είναι τα 12 V το τοξάκι της υποδοχής. Και παίρνουμε και τους ανεμιστήρες και κάνουμε το ίδιο πράγμα. Και
ο δεύτερος ανεμιστήρας. Οπότε τώρα έχουμε ενώσει μεταξύ τους όλα τα RGB. Οπότε όταν θα τα χειριζόμαστε όλα θα παίρνουν το ίδιο χρώμα, καλός ή κακός. Λοιπόν, οπότε αυτό εδώ θα πάει στην μία υποδοχή της μητρικής. Η μητρική έχει και 3 addressable RGB, που βέβαια είναι άλλου τύπου RGB fans. Λοιπόν, πάμε τώρα να βιδώσουμε τα fan πάνω στη μητρική. Λοιπόν, έχουμε τσεκάρει ότι αυτή είναι η φοράκα που έχει εδώ τα τοξάκια. Βέβαια το λογικό είναι και το εφετζίδικο να είναι αυτό που φαίνεται. Αλλά παρόλα αυτά κάπου τα έχει τα τοξάκια. Εμείς θέλουμε να φυσάει προς το ψυγείο μας. Οπότε, να τα τοξάκια. Δεν ξέρω αν φαίνεται εδώ. Λοιπόν, οπότε τη φορά αυτή τη βάζουμε προς το ψυγιάκι μας. Λοιπόν, τους τοποθετούμε για να τους βιδώσουμε. Λοιπόν, έχουμε αυτές τις τεράστιες βιδούλες και βιδώνουμε τους ανεμιστήρες. Λοιπόν, εδώ τώρα θα κάνουμε μια παύση. Να το βιδώσουμε και επιστρέφουμε. Θα βιδώσουμε τους ανεμιστήρες, θα το βάλουμε και πάνω στο κουτί με 2 βιδούλες έτσι πρόχειρα για να στέκεται, γιατί είμαστε μόνο 2 άτομα τώρα εδώ και πρέπει να βοηθήσουμε και οι 2 στο να σταθεί και επανερχόμαστε. Λοιπόν, βιδώσαμε τους ανεμιστήρες, τώρα έχουμε τα 2 ρευματάκια από τα fans. Αυτό τώρα για περιπτώσεις που δεν υπάρχουν αρκετά fans, έχουμε αυτό το TAF, δεν υπάρχουν αρκετές υποδοχές ρεύματος μάλλον. Οπότε θα το χρησιμοποιήσουμε και θα πάρουμε από ένα. Και εδώ έχουμε και το ρευματάκι της ψύκτρας, το οποίο αυτό θα πάρει ρεύμα για το RGB του κατευθείαν από τη motherboard, από το CPU fan, εκεί που βάζουμε και μια αερόψυξης το ρεύμα. Λοιπόν, οπότε αυτό που πρέπει να κάνουμε τώρα για αρχή, πριν το βιδώσουμε, είναι όλα αυτά τα καλωδιάκια, δείξε εδώ Παναγιώτη, να τα περάσουμε από εδώ, ούτως ώστε να τα βγάλουμε εκεί που θέλουμε. Οπότε βιδώνουμε το intercooler, περνάμε τα καλώδια από πίσω. Το intercooler. Το intercooler. Λοιπόν, το βιδώνουμε, θα το βάλουμε με 2 βιδούλες ίσα ίσα να στέκεται και επιστρέφουμε για να σας δείξουμε τις συνδέσεις στη μητρική. Λοιπόν, βάλαμε το intercooler όπως είπαμε με 2 βιδούλες εδώ πέρα για να ίσα ίσα στέκεται και έχουμε περάσει και εδώ τα καλώδια από μέσα. Όπως είπαμε, να μην φαίνεται τίποτα. Τα περάσαμε από την τρυπούλα. Έτσι. Και τώρα θα πάμε να τα βγάλουμε το καθένα εκεί που θέλουμε. Ναι, ναι. Έτσι. Και να πάμε να βιδώσουμε και καλά το intercooler μπροστά για να είναι πιο σταθερό. Λοιπόν, οπότε πρέπει τώρα εγώ... Το κακό είναι ότι τόση ώρα ας πούμε που ό,τι κάνουμε πρέπει να κρατάμε και αυτό το... Ματζαφλάρι. Το ματζαφλάρι, ναι. Οπότε σηκώνουμε το κουτάκι για να εμφανιστεί η πίσω μεριά, η πίσω όψη ή να την πω η πλάινη. Λοιπόν, θα το κρατάω με το ένα χέρι. Λοιπόν, τώρα αυτό εδώ είναι το RGB, το οποίο θέλουμε να το βγάλουμε εδώ. Ωραία, το βγάλαμε. Και αυτό εδώ είναι το ρεύμα, είναι το πιο έτσι λίγο περίεργο και θέλουμε να το βγάλουμε εντελώς από την άλλη μεριά και ελπίζουμε απλά να φτάνει. Και αφού περάσαμε αυτό εδώ το καλωδιάκι, λοιπόν, το φέραμε εδώ πέρα, έτσι να είναι αρκετά, πώς το λένε,
Μην το τραβήξουμε και κάνουμε ζημιά αντί να κάνουμε δουλειά. Το βάζουμε εδώ, να πάρουν ρεύμα οι δύο ανεμιστήρες. Έτσι. Πάλι clean, πολύ clean κατάσταση. Και το δεύτερο είναι εδώ το RGB, που πάνω του πέφτουν και τα 3 RGB, το οποίο θα μπει εδώ. Το τοξάκι, όπως είπαμε πριν, όπως το είδαμε και από τη motherboard και από τις υδρόψυξης, είναι στο πινάκι των 12 V το τοξάκι. Σωστά, οπότε το βάζουμε να είναι έτσι. Και τα 12 V είναι αυτό το pin. Ναι. Τώρα Παναγιώτη έχεις μπει μπροστά και δεν βλέπω τίποτα. Λοιπόν, το βάλαμε και αυτό. Βλέπετε ότι όλα είναι μαζεμένα. Προεξέχουν λίγο. Λοιπόν, οπότε, επόμενο βήμα, να βάλουμε στην ψυκτρούλα, στον επεξεργαστή μας και στην ψύκτρα μας παστούλα, έτσι, στο επόμενο πλάνο. Πάμε να βάλουμε λίγη Arctic Silver 5 στον επεξεργαστή. Πάμε πρώτα να βάλουμε λίγο από αυτή που έχει σχεδόν τελειώσει, να πετάξω και το σωληνάριο. Αν δηλαδή χρειαστεί η δεύτερη, γιατί... Κάτι έβγαλε. Ναι, κάτι έβγαλε. Λοιπόν, έχουμε ειδικό εργαλειάκι εδώ πέρα, πάμε να το απλώσουμε. Αυτό που κάνουμε είναι ότι το απλώνουμε σε όλη την επιφάνεια του επεξεργαστή. Γιατί θέλουμε παντού να υπάρχει thermal paste. Έτσι. Θέλει λίγο το χρόνο του τώρα αυτό. Και μετά θα ακουμπήσουμε και λίγο στην ψύκτρα, στη μέση της ψύκτρας, να έχει στη μέση λίγο περισσότερο. Λοιπόν. Ωραία, για να μην καθυστερούμε και τρώμε χρόνο, κάνουμε εδώ άλλη μια παύση και με το που τελειώσει συνεχίζουμε. Λοιπόν, βάλαμε την παστούλα όσο καλύτερα μπορούσαμε. Ας δούμε λίγο και την ψύκτρα εδώ. Στην ψύκτρα έχουμε προσαρμόσει τα ειδικά brackets. Αυτό εδώ και αυτό εδώ που είναι για AM5 socket. Έτσι. Και πάμε να βγάλουμε και το προστατευτικό. Είναι κλασικό λάθος που συμβαίνει πολλές φορές. Και αφήνουν το προστατευτικό και τον ψήνουν τον επεξεργαστή. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε λίγο και εδώ στη μέση. Λίγη παστούλα. Λοιπόν, και πάμε να τη βάλουμε. Έτσι, Παναγιώτη, να δούμε τώρα πώς είναι το πιο ωραίο να μπει. Έτσι. Έχουμε το καλώδιο από την άλλη όμως. Γιατί αυτό το καλώδιο το θέλουμε από αυτή τη μεριά. Οπότε... έτσι. Και βιδώνουμε. Ξέρω κατά πόσο φαίνεται καλά τέλος πάντων, αλλά...
Θέλει λίγη προσοχή εδώ με τα thumb screws. Να τα κάνουμε όσο πιο καλά μπορούμε. Δεν θέλει και τρελό σφίξιμο, απλά θέλει κάμποσο, έτσι, για να είναι σταθερό. Για να είναι σταθερό. Λοιπόν, και το ένα ρευματάκι που έχει τώρα αυτή θα το βάλουμε εδώ που είναι το CPU fan. Ανάποδα το βάζω τόση ώρα. Ωραία, λοιπόν. Ωραία. Πάμε να χώσουμε και τα καλωδιάκια λίγο πιο μέσα, να μην φαίνονται τόσο πολύ. Απλά θα το χώσουμε και θα το βγάλουμε από την ίδια τρύπουλα. Έτοιμα. Λοιπόν, ωραία. Τελειώσαμε και με την υδρόψυξη. Πάμε στο επόμενο πλανάκι μας να βάλουμε την κάρτα γραφικών και τελειώσαμε. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε και το τελευταίο κομμάτι, την κάρτα γραφικών, την RTX 3070. Έχει 2 οχτάπινα ρευματάκια, οπότε πρέπει να βάλουμε στο τροφοδοτικό αυτά τα δύο. Αυτά είναι στη μεριά του τροφοδοτικού, αυτά θα πάνε στην κάρτα γραφικών. Λοιπόν, πάμε να τα περάσουμε από εδώ. Λοιπόν, το γυρνάω. Έχουμε βγάλει και εδώ το δίσκο λίγο γιατί εμπόδιζε και θα το ξαναβάλουμε μετά. Λοιπόν, γυρνάω το κουτάκι να δούμε και από πίσω ότι θα μπουν εδώ πέρα αυτά τα δύο. Το ένα είναι εδώ, να μην μπαίνω και μπροστά. Μπήκε και μπήκε. Έτοιμα και αυτά. Το ξαναγυρνάμε το κουτάκι. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε το δίσκο, μην το ξεχάσουμε. Σφίξουμε και λίγο. Λοιπόν, και το επόμενο βηματάκι τώρα, τη γυρνάω πάλι το κουτί για να μας βολέψει έτσι. Και παίρνουμε την καρτούλα. Θα βάλουμε την κάρτα γραφικών. Λοιπόν, ναι, πριν τη βάλουμε πρέπει εδώ να βγάλουμε τα δύο ακριλιανά bracket για να μας ανοίξει τις υποδοχές από πίσω. Πιάνει δύο η συγκεκριμένη κάρτα, όπως και οι περισσότερες, έτσι, πιο καινούργιες, και τη βάλαμε οι βιδούλες να τα βιδώσουμε. Τελευταίο βηματάκι, τα καλωδιάκια που περάσαμε προηγουμένως, να τα βάλουμε εδώ. Επειδή είναι οχτάπινα, έχουν ένα που
Πρέπει να το προσπαθήσεις λίγο. Πάντα μας δυσκολεύει τα δύο τελευταία, αλλά εντάξει, θα μπουν στο χέρι τους είναι. Δεν είναι στο χέρι τους. Όχι βέβαια. Λοιπόν, πάμε και σε αυτά. Πάλι οχτάπινο. Το βάλαμε και αυτό. Λοιπόν, μας κρύβει λίγο εδώ. Αλλά τι άλλο να κάνεις. Λοιπόν. Τέλος. Τι μας έμεινε, τίποτα. Αυτό ήταν. Ωραία. Θα πάμε λίγο να κάνουμε μια δοκιμή, Θα πάμε να βάλουμε τα τζαμάκια, να σας το δείξουμε στο τέλος, πώς είναι στημένο με τα τζάμια του και θα κάνουμε μια δοκιμή και επαναρχόμαστε. Αυτό είναι λοιπόν το τελείωμα. Να το δείξουμε. Λοιπόν, να πούμε ότι ανάμεσα στις δύο λήψεις εμείς πήγαμε και το ανάψαμε λίγο, έτσι τυπικά για να δούμε αν μπουτάρει σωστά. Ναι, αν λειτουργεί τέλος πάντων, γιατί καμιά φορά το κλείνεις, ξέρω εγώ, και μετά κάτι πάει στραβά και το ξανανοίγεις, οπότε... Θα βάλουμε τώρα τα τζαμάκια, λοιπόν, ένα-ένα, θα το κλείσουμε. Και έχει και ένα plate από πίσω που και αυτό θα το κλείσουμε. Και θα πάμε να δούμε πώς ανάβουν τα λαμπάκια του μετά. Λοιπόν, το γυρνάω. Για να δείτε και τι ωραίο κλείσιμο που έχει. Ναι, είναι πολύ κομπλέ και για να πω την αλήθεια, αυτό το κουτάκι φωνάζει ποιότητα. Η αλήθεια είναι. Λοιπόν... Αυτές οι δύο βιδούλες πρώτα εδώ. Τι έχω κάνει, λάθος το βάζω. Πες τίποτα ρε Παναγιώτη. Λάθος το βάζω τόση ώρα. Αφού το βρήκες. Το μόνο αρνητικό σε όλο το κουτί είναι αυτή η μικρή βιδούλα εδώ πέρα. Μπορούσαν να βάλουν κάτι άλλο εδώ. Δηλαδή μην τη χάσει και κανένας, όχι τίποτα άλλο. Λοιπόν, θα χώσουμε και τα καλωδιάκια εδώ να μην εξέχουν. Λοιπόν, και αυτή η thumb screw εδώ. Και πάμε τώρα στο πιο ωραίο part. Λοιπόν, το πιο ωραίο part ποιο είναι, ότι πάμε πρώτα σπάστα. Πάμε πρώτα στο ένα πλαϊνό. Αυτά και τα τρία και τα δύο πλαϊνά και το μπροστά κρεμιούνται. Λοιπόν, δεν έχουν καν βίδες. Βλέπετε αυτό εδώ. Λοιπόν, οπότε βάζουμε το ένα. Πού είναι τα άλλα? Αυτό είναι το πίσω που δεν φαίνεται τίποτα. Όχι, όχι. Το άλλο πλαϊνό. Και τώρα βάζουμε το πλαϊνό. Μπορείς να μετακινηθείς και λίγο για να φανεί. Λοιπόν... Και αυτό όπως βλέπετε εδώ πάνω έχει κρεμιέται. αυτά εδώ για να κρεμιέται. Τι έκανα? Σωστά το βάλα? Ωραία. Και μετά θα βγάλουμε και τις ταινίες, είναι το καλύτερο πάρτε εκείνο. Λοιπόν, πάμε. Και το μπροστά. Και παρότι όλα αυτά τώρα είναι κρεμαστά, έρχεται το μόνο part που είναι με βίδες, αυτές τις thumb screws εδώ πίσω, που το κάνουν και δένει όλο μεταξύ του, γιατί αυτό ουσιαστικά θα κρατάει όλα και το μπροστά και τα πλαϊνά. Οπότε το βιδώνω με τις βιδούλες αυτές και κλείσαμε και είμαστε κομπλέ. Πάμε να βγάλουμε το αυτοκόλλητο. Πάμε να βγάλουμε το αυτοκόλλητο. Να το ευχαριστηθώ. Καλά, αυτό είναι εδώ του front panel.
Οπα. Για το inox, για το inoxάκι και τα δύο. Πάμε και τα δύο γκλασάκια μας. Έφυγε. Πάμε και αυτό. Και επιφυλασσόμαστε, εδώ βλέπετε ένα τεράστιο κενό, το οποίο δεν είναι και το ότι πιο όμορφο, αλλά επιφυλασσόμαστε Να βάλουμε τα επόμενα φανάκια. να βάλουμε φανάκια. Λοιπόν, πηγαίνουμε να το τοποθετήσουμε και να τα τραβήξουμε μια τελευταία λήψη Πού να φαίνονται όλα τα λαμπάκια που του. να είναι αναμένος και λειτουργικός. Και έχω έρθει εδώ με τα φιλαράκια μου. Γκρουτ, σ' άρεσε το βίντεο? Άμα σ' άρεσε πάτα ένα like. Kate6, subscribe στο κανάλι, ξέρεις εσύ, έτσι. Και το Ghost, τι θα κάνει το Ghost? Το Ghost θα χτυπήσει το καμπανάκι, παιδιά, για μελλοντικά βίντεο. Όπως είπαμε, comment, share και πείτε μας ό,τι θέλετε κάτω στο βίντεο. Και πάμε να ανοίξουμε το πισάκι και να το δούμε πώς φαίνονται τα λεντάκια και όλα τα χρώματα. Ήδη από τη στιγμή που μπήκε στο ρεύμα έχει ανάψει λίγο πίσω. Η motherboard έχει ανοίξει. Λοιπόν, να έχω την τιμητική. Βέβαια, εννοείται. Δικό σου το PC, δική σου και τιμητική, φίλε. Για πάμε. Έχω καθαρίσει και το γραφείο μου για το πλάνο, μην νομίζετε ότι είναι έτσι κανονικά. Λοιπόν, το πατάω. Πάμε. Εμένα με έδειξες. Να δείξεις πόσο χαρούμενος είμαι. Η χαρά. Πατ τον Kate 6. Λοιπόν, πάμε. Το μόνο κακό είναι ότι αν δεν βάλεις εδώ πλαϊνούς ανεμιστήρες, οι πάνω του water cooling δεν φαίνονται αν δεν είσαι καθιστός ή οτιδήποτε. Εδώ τα βλέπουμε όλα. Μην φάμε καμιά ήττα τώρα και δεν ανοίξει, λες να μην ανοίξει. Οι μνήμες έχουν ανοίξει. Εντάξει, ακόμα δεν έχουμε ασχοληθεί με το... Όπως είπαμε και στο προηγούμενο βίντεο με τα benchmark, κάνει και 33 δεύτερα να ανοίξει ναι. Σε σχέση η συγκεκριμένη μητρική. Βέβαια σε σχέση με τη δικιά μου που κάνει κάνα λεπτό. Εσένα παίρνει όχι 33 δεύτερα, 33 χρόνια. Λοιπόν, εντάξει, μπαίνουμε Windows, ανάψαν όλα εδώ, χαμός γίνεται. Ωραία. Λοιπόν... Αυτό είναι τα πετσαρία των Windows, δεν λέει System Failure, παιδιά, έτσι. Λοιπόν, ευχαριστούμε για άλλη μια φορά που μας παρακολουθήσατε. Το πισάκι μου είναι έτοιμο. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας. Γεια σας.